αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο και θα τα αρχίσουμε με challenges. Αυτός εδώ είναι ο Kevin, εγώ είμαι ο Άλεξ και αυτός είναι ο Φάβιο. Και θα αρχίσουμε με challenges. Πρώτος αρχίζω εγώ. Τι θα κάνει, σε 20 δευτερόλεπτα να βγάλεις το παπούτσι και την κάλτσα και να τα ξαναβάλεις. Ποιος θα αρχίσει να το πάει εδώ? Τρία, δύο, κάτσε να το πεις. Τρία, δύο, ένα, δύο, πέντε, έξι, εφτά, δέκα, έντεκα, έντεκα, δεκατέσσερα, δεκαπέντε, δεκαέξι, δεκαεφτά. Άντια, ναι! Φάβιο, σειράσου. Ένα Φάβιο, ένα Φαβιάνο. Η διάλεξη. Αυτό μου λέει την είναι καλό αυτό. Από πίσω. Πω, φίλε! Σοκολάτα με κέτσαπ. Βάλε κέτσαπ, βάλε κέτσαπ. Λάδι που διάει σοκολάτα την πέπερνε. Κέτσαπ. Θα σηκώ θα τρέξουμε εδώ. Έλα, θα σου πάει ένα σώμα. Είναι το καλύτερο η μαλακία. Πάει τη σοκολάτα σου. Παιδιά, άστο. Μαλάκα, τι χειρότερο τη ζωή μου. Ωραία και ψυχά. Χειρότερο τη ζωή μου. Να κοπάνεις το κεφάλι σου στον τοίχο. Σαν αυτό εδώ το τοίχο. Τα λέγια μου τα έκανε. Κοπάνεις το τοίχο. Κλαίω. Κοπάνεις. Αμετήρα. Δύο. Πιο κάτω, πιο κάτω. Δύο. Ένα. Διαπώνεσαι. Να γράφετε μουστάκα, ρε μαλάκα. Η μουστάκα καλύτερη είναι. Να γλύψω τον τοίχο. Πάλι. Τον έκαψε, δεν ξέρω αν φαίνεται. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Αυτό είναι πιο απλό, πιστεύω. Συνέχισε. Μαλάκα μου, το κεφάλι. Έχω κάνει. Κινήσει. Αντάξτε, ναι. Άνοιξε. Κάτι με λεμόνι. Δύο παδάκια μέσα στο μπρακί σου. Σήκω. Έλα εδώ μπροστά στην κάμερα. Μπροστά στην κάμερα. Πουλάκι του πήγε. Έφταει το πουλάκι του. Έφυγε το πουλάκι. Εντάξει, από πόσο είναι τα κάτι σου. Έφυγε το πουλάκι. Τελειώσουμε. Ναι. Κάτσε κάτω τώρα και να συνεχίσουμε. Θα σκεφάσουμε. Κάτσε κάτω. Πρέπει να βάλω. Τζιτζι, μη μιλά. Τζιτζι, μη μιλά. Δεν ξέρω. Έλα. Και μια σειρά σου. Δεν είναι τα χειρότερα. Και κέτσα, μουστάκα, λεμόνι, χειμώνα.
Να πιω λεμόνι. Το θέλω εγώ αυτό το τέτοιο, φίλε. Ποιος λεμονάκι. Είναι πάντα εδώ και πιες το. Εδώ μπροστά στο εμένα μου αρέσει να σε αλλάζουν τσάλες. Έτσι εδώ, έτσι. Παιδιά, και τώρα είναι ξέρω η σειρά μου, έχω νομίζει χειρότερα. Όχι, να σας απειλούν τα αρχεία. Περίμενε, όχι, δεν έχεις τα μάτια. Όχι, δεν έχω πάρει μου. Τα μάτια μου. Φάρσα σε φίλους. Έλα ρε φίλε. Το κινητό μου. Και δει. Εγώ πήρε το μάτι μου, ρε. Δώσε μου τη φάρσα. Φύγετε, ρε. Μαλάκα με μόνοι. Σταματήστε λίγο. Παιδιά, το κινητό μου. Το κινητό σου όμως είναι να πάρω. Ναι, δεν είναι τέλος. Όλοι έχουμε iPhone. Βάζω εγώ το... Εγώ ειδικό μου. Φωνάζουν την πολιτική, τι φωνάζουν. Δεν ξέρω. Και να κάνω το φάρσα. Έχει ένα παπάκι ακόμα. Τι δεν έχει βάλει. Το έχω βγάλει. Περίμενα να δούμε τώρα. Είναι στο 2 λεπτά. Δεν θα μπει να κάνω. Ωραία φίλε τώρα. Το κοίτο το βάλε, το μου φάμπε. Παιδιά. Παιδιά, αυτό είναι λεμόνι. Συγγνώμη παιδιά, Αλλά έχεις είναι ωραίο. παιδιά, είναι κάτσε. Παιδιά, είναι ένα χέρι φάσκα, γιατί δεν μπορούμε να το κάνουμε. Δεν πιάνουμε ίντερνετ. Και γι' αυτό είναι σειρά το Φάβιο τώρα, πράγμα. Δεν Φάβιο. Έλα. Έλα, δύο. Σας έχει γίνει μπισκότο με κέτσαπ. Έλα, το μπισκότο θέλω εγώ το μουστάλα το μπισκότο, θέλω εγώ. Έλα, κουτάλι μουστάλα, τι στοιχεί. Κουτάλι με μουστάλα, στοιχείο, 100%. Όχι, μαλάκα, nice. Τι. Δεν είναι καλά αυτός υπάρχει. Τι. Την καθιστά σας περιμένουμε. Ένα κουτάλι κέτσαπ. Όχι, εμένα κέτσαπ. Προτιμούσα. Είναι μουστάλα. Είναι μουστάλα με μπισκότο. Όχι ρε φίλε. Μουστάλα είναι πιο ωραία ρε. Άραξε μην φας πολύ. Ω, φάνε πολύ καμία πια. Δείξτε λίγο την κάμερα όμως. Μου μέσα σου με την κάμερα. Μισό. Όχι, έπαιξε. Πάμε να πάρω φέτος. Εσύ είναι η κοκκινά θα Έλα, φάτο. Ποιο, τι. Αυτό. Τέλειος. Εντάξει, δεν είναι κακό. Έλα, Κάτι είναι κέτσα. παιδιά, έχει γίνει το τελευταίο. Ποτέ κέτσα από τα καλύτερα. Ποτέ. Μπισκότο με μουστάρδα. Το καλύτερο από όλα. Φέρε λίγο το τεπλεύμα να φύγει η γεύση της κέτσας. Όλο το φας, ναι, όλο το μπισκότο. Σταμάτα. Πάτε να λέτε. Ωραία φίλε, έβαλες περισσότερο στο μπισκότο. Παιδιά, δείτε εδώ, δείτε, μουστάρδα. Εντάξει, Κάνω το μπισκότο. εδώ μεταξύ έχει και χάλια γεύση από μόνο του το μπισκότο. Ω. Και πρέπει να το φας όλο η μπίθια, όλο. Θες λεμονάκι. Πάτε όλο. Μάικα, δεν πάει. Πάτε. Τι παίρνεις να πηγαίνει. Δείτε κακό. Δεν πάει. Το άδειασε όλο σήμερα. Μ' άρεσε το βίντεο, το λεμόνι. Εντάξει παιδιά, και τώρα ήρθε το τέλος του βίντεο. Συγγνώμη που ήταν λίγο fail, Δεν πετάει. αλλά ήταν και η αδερφή μου η οποία βγήκε λίγο fail, εντάξει, δεν πειράζει. Κάντε ένα like.